το σφαγείο μας τη Μάρη και το γελί μας κόκκινο ουρανό. Μύρισε το σφαγείο μας τη Μάρη και το γελί μας κόκκινο ουρανό. Μύρισε το σφαγείο μας τη Μάρη και το γελί μας κόκκινο ουρανό. Μύρισε το σφαγείο μας τη Μάρη και το γελί μας κόκκινο ουρανό. Μόλις παρακολουθήσαμε μια εξαιρετική γιορτή. Ειλικρινά ήταν από τις καλύτερες που έχω δει σε όσα χρόνια είμαι στην εκπαίδευση. Οι συντελεστές, οι καθηγήτρες και οι μαθητές σας, οι συμμαθήτριες, κατάφεραν με το θεατρικό, με τις απαγγελίες αλλά και με το τραγούδι να μας μεταφέρουν στο κλίμα της εποχής. Βέβαια, για να γίνει αυτό, οι καθηγήτριες, αντί να κάθονται στα κενά τους και να πίνουν καφέ, ήρθαν με τα παιδιά και τους έκαναν προπόνηση. Είτε η κυρία Λάτσου με τη χοροδία, είτε η κυρία Ζήση με το θεατρικό. Ένα χειροκρότημα! Θερμά συγχαρητήρια, πολλά συγχαρητήρια σε όλους, και στα παιδιά της χοροδίας, αλλά και στα παιδιά που με τα όργανα. Τα όργανα. Δεν έχω. Λοιπόν, θα σας παρουσιάσω τώρα το θεατρικό. Α, ναι. Λοιπόν, έλα, ο Νίκος. Παναγιώτη. Ο Βαγγέλης Αποστολίδης, ο οποίος με τόσους καφές περίπου δεν είναι καλά μάλλον. Άλλος. Η Μερδίνα. Τα παιδιά. Και λεπτό. Συγχαρητήρια επίσης και στις παρουσιάστριες, στις μαθήτρες της Αρπατάξης. Πιο νωρίς,